μπάλα στον Παγωνίνιο και ο Παγωνίνιο. Αυτό γκολ κυρίες και κύριοι, αυτό γκολ. Και ο Ματεόρκος φεύγει μόνος του και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Γκολ! Ζούμε μεγάλες στιγμές κυρίες και κύριοι, αλλά μισό λεπτό. Είναι άκυρο το γκολ, Άκυρο το γκολ, δεν πειράζει παλικάρια, δεν πειράζει. Έτσι γράφει η ιστορία, η ομάδα είναι η μία, σε όλους μας είναι γνωστή. Κρύα πύρα μόνο εσύ. Γιάννουλη το σούτ από τη σέντρα και η μπάλα out, το είχε δει ότι. Έχει παίχτες που είναι πάλι καρδιά, πιο καιρούς κι απ' τα δουκαριά. Κρύα πύρα, σε ζητάω, σ' όποιο γήπεδο κι αν πάω. Κασούτα μας, δίνει για το Μακιστούτα, Μακιστούτα μπερδεύεται και πέφτει κάτω. Πολύ ωραία κίνηση, μπράβο. Και εδώ το κατάφερε η ομάδα του Μιλιάδο, πια ένα ακόμα πρωτάθλημα βγήκε τελευταία. Η ομάδα πιστεύω εκεί πάτος. Με τις ήττες σου μεθώ, κρύα πύρα σ' αγαπώ, πάντα θα σ' ακολουθώ. Η ομάδα Όνειρο με το Τέο, το Παγωνίνιο, το Γιάννουλη, το Πέτρη, το Μακιστούτα, το Τασούτα μας, το Φρασί, το Ματεόρκος, αλλά και του Τόμ, του Νικόλα, του Τασούτα μας, η μεγάλη ομάδα του Μιλιάδο. Ζήτω το προσωπικό, το ιατρικό προσωπικό, ο εκπονητής, ζήτω όλη η ομάδα, η ομάδα έρχεται την τράτα και τα σαρώνει όλα. Χρήστο, μου ήρθε η μπάλα.